Στη γειτονιά που μεγάλωσε ένα μικρό παιδί, ο πατέρας του το έδερνα από το βράδυ στο πρωί. Δεν μίλαγε, μιλιά δεν έβγαζε από το στόμα. Βούρκωναν τα μάτια για να πνοεί σε κόμμα. Η μόνη συντροφιά του ένα λευκό χαρτί. Τα όνειρά του πεταμένα κάπου πιο εκεί. Ελπίδες που χαθήκανε νωρίς. Και τώρα ο Νικολάκης είναι χωρίς πατέρα, γιατί τον σκότωσε μια μέρα. Ήταν σαν να πέρασε απ' την καρδιά μια σφαίρα. Μέσα του ήταν κενός και ο πόνος αρκετός. Ώσπου μια μέρα πήρε κάτι απ' την κουζίνα. Ήταν μαχαίρι, ήταν πλατίνα. Στη Σαλαμίνα έγινε το σκηνικό. Αίματα παντού και το παιδί σε σοκ. Αμόκ. Τα μάτια του θλιμμένα, κοκκινισμένα. Το βλέμμα κάπου έτρεχε λες κι ήταν σε πυθμένα. Μια ψυχή ελεύθερη με οδηγό πηξίδα την καρδιά του και μόνο στόχο τα όνειρά του. Όμως το όνειρο δεν φτάνει ρε εσύ, γιατί είναι μια ιδέα που εξασθενεί. Πάλεψε, βάλε τα δυνατά σου, φτάσω στο τέρμα, δείξε τη μαγιά σου. Πέρασαν 10 χρόνια κι όμως ακόμα ο Νικολάκης έπεσε στην κόκα και στη βρώμα. Έχει αλλάξει, δεν είναι πια παιδί. Έχει αλλάξει, βλέπεις απ' τη φυλακή. Το πρόσωπό του είναι γερασμένο και το δεξί του μπράτσο μελανιασμένο. Τα ρούχα που φοράει κουρελιασμένα. Τα δυο του χέρια τρυπημένα. Τα δόντια του έχουν σαπίσει από το τσιγάρο. Η καταστροφή του, αυτό και ο τελευταίος φάρος που θέλει να τον αποτελειώσει. Μα έχει ήδη μέσα του τελειώσει. Δεν έχει οικογένεια, ούτε παρέα. Δεν έχει κάποιον να τον νοιαχτεί, περνάει ωραία. Όλα είναι φανταστικά στο μυαλό του. Από την πρέζα έχασε και τον νεφρό του, το εγώ του. Η μόνη συντροφιά του τώρα πια δεν γράφει σε χαρτιά, αλλά στην καρδιά του. Είναι ένα όνειρο λέει που θα ξυπνήσει κι όλα απ' την αρχή θα τα ξαναρχίσει.